Είναι ότι πριν προφυλακιστεί από την ανακρίτρια, ο Παναγιώτης είχε ήδη προφυλακιστεί τηλεοπτικά από τα ΜΜΕ. Τα ΜΜΕ, δυστυχώς με προεξάρχον ένα κρατικό κανάλι που αλλάζει την ποιότητα της λασπολογίας που έχουμε συνήθως, έσπευσαν να τον καταδικάσουν όχι μόνο για την υπόθεση που είχε αθωωωθεί με τους άλλους 48 φοιτητές, αλλά και να τον συνδέσουν ακριβώς με το κάψιμο του φυλακίου του αγνώστου στρατιώτη 2 μήνες πριν. Δηλαδή εδώ έχουμε μια νέα αναβάθμιση στην ποιότητα της ειδησιογραφίας από τα τηλεοπτικά τουλάχιστον ΜΜΕ, γιατί δεν πρόκειται μόνο για τη συνήθη καταστρατήγηση του τεκμηρίου αθωότητας, την οποία πάντοτε καταγγέλνουμε αλλά στην οποία σιγά σιγά συνηθίζουμε, αλλά πρόκειται για μια πλήρη απαξίωση και περιφρόνηση και δικαστικών αποφάσεων και δικογραφιών που βρίσκονται ήδη σε κίνηση, προκειμένου να ικανοποιηθεί η δίψα αυτή τη στιγμή του Υπουργείου Δημοσίας Τάξης για σύλληψη όσων διαπράττουν καταστροφές και σε περίπτωση που δεν μπορούν να συλληφθούν οι ίδιοι, οποιονδήποτε. Ένα είναι το ζητούμενο, ότι στην κοινή γνώμη πρέπει να προσφερθούν βορρά στα δελτία ειδήσεων καταδικασμένοι για επεισόδια. Μετά τη σύλληψη του Παναγιώτη, δέχτηκε την επίσκεψη της αστυνομίας ένας άλλος συμφοιτητής του, που ήταν επίσης του 49, προκειμένου στις 8 η ώρα Κυριακή πρωί να προσέλθει στην ασφάλεια για μια φιλική κουβεντούλα. Η έννοια της φιλικής κουβεντούλας δεν υφίσταται πουθενά στον κώδικα ποινικής δικονομίας. Υπάρχει προανάκριση, υπάρχει ανάκριση, υπάρχει προκαταρκτική εξέταση. Η φιλική κουβεντούλα είναι προσέγγιση που έχει μοναδικό στόχο να πανικοβάλει όποιους τέλειωσαν οριστικά τις εμπλοκές τους με τη δικαιοσύνη. Επίσης, η αστυνομία φαίνεται ότι δεν αρκείται σε αυτά τα προβλήματα που έχει ήδη δημιουργήσει με τα συκοφαντικά της ψεύτη
και προσπάθησε να πανικοβάλει και τον ίδιο τον Παναγιώτη ακόμα παραπάνω όσο ήταν κρατούμενος στην αστυνομία. Συγκεκριμένα, το προηγούμενο βράδυ πριν την ανάκρισή του και ενώ ο Παναγιώτης ήταν σε άσχημη ψυχολογική κατάσταση, κουρασμένος με λίγο ύπνο τις τελευταίες μέρες και φυσικά με την αγωνία μιας ενδεχόμενης προφυλάκης, η οποία έγινε και πραγματικότητα, τον κάλεσαν αστυνομικοί προκειμένου να του ζητήσουν να δώσει κάποιες πληροφορίες ή να παραδεχτεί κάποιες από τις υποτιθέμενες ενέργειες για τις οποίες τον κατηγορούν. Είναι τουλάχιστον χυδαίο σε έναν άνθρωπο που έχει υποστεί αυτή την ταλαιπωρία και βλέπει ότι είναι σε μια ψυχολογική κατάσταση αρκετά δύσκολη, να προσπαθούν έστω και τελευταία στιγμή να εκμεεύσουν οποιαδήποτε κουβέντα που θα μπορούσε να χρησιμοποιηθεί εναντίον του και φυσικά να τον πανικοβάλουν απειλώντας τον με χρόνια φυλακή. Θέλω να πω στο συγκεκριμένο σημείο ότι δεν υπήρχε ούτε μία από τις προϋποθέσεις που απαιτεί ο νόμος για να προφυλακιστεί ο Παναγιώτης. Μιλάμε για έναν άριστο φοιτητή, 19 ετών, στο δεύτερο έτος του χημικού μηχανικού, το οποίο ήταν και η βασική επιλογή του, με σταθερή κατοικία, με ένα οικογενειακό περιβάλλον που δεν αφήνει περιθώρια αμφιβολίας για το αν θα εμφανιστεί στο δικαστήριο και φυσικά αδιανόητο να διαπράξει άλλες αξιόπινες πράξεις ή να προσπαθήσει να διαφύγει. Φυσικά αυτά φαίνεται ότι δεν ένιωξαν την ανακρίτρια, η οποία έπρεπε απλώς να διεκπεραιώσει την υπόθεση και έτσι η μόνη αιτιολογία που προέβαλε για την προφυλάκηση ήταν λιτά ότι υπήρχαν ισχυρές ενδείξεις ενοχής. Φυσικά το ότι υπήρχαν οι απόλυτες ανταποδείξεις ενοχής δεν φάνηκε να την επηρεάζει. Η προφυλάκηση ήταν αποφασισμένη. Το μήνυμα που θέλουν να περάσουν με την κατοτρομοκράτηση των φοιτητών και κυρίως με την προφυλάκηση του Παναγιώτη είναι πολύ σαφές και έχει αποδέκτες τους φοιτητές, τους γονείς τους και σε τρίτο επίπεδο οποιονδήποτε από την κοινωνία θελήσει να διαμαρτυρηθεί. Μείνε σπίτι γιατί μπορεί να σου συμβεί το οτιδήποτε. Μην πηγαίνεις ούτε σε πάρτι, ούτε σε διαδήλωση, μην κυκλοφορείς καν στον χώρο του πανεπιστημίου γιατί μπορεί να συλληφθείς ακόμα και αν δεν έχεις διαπράξει την παραμικρή αξιόπινη πράξη. Η φυλακή σε περιμένει από τη στιγμή που θα μπει στο μάτι της αστυνομίας. Αν σε συλλάβουν, αν σε προσαγάγουν, είσαι φακελωμένος για πάντα. Και αυτό πρέπει να το καταλάβουν όλοι, οδηγούμενοι στην απάθεια, την αδράνεια και τον καναπέ. Αν ο κόσμος κατατρομοκρατηθεί, αν γυρίσει σπίτι του, αν μεταβληθεί σε κατάλληλο ακροατήριο για τα διδάγματα και τα κηρύγματα του Υπουργού της Δημοσίας Τάξης, τότε θα έχουν πετύχει το σκοπό τους. Τότε ο οποιοσδήποτε θα μπορεί αύριο να μεταβληθεί σε Παναγιώτη.